Μπερκίν. Έπεσε σούρουπο κοντά η ώρα 5 κι ήταν Καρντάσια από τα μέρη του Ναζίμ. Τον δολοφόνησε εκεί η αστυνομία. Να το θυμάσαι το όνομα Μπερκίν Ελβάν. Οι αδερφοί του κράτους ήταν πάντα η βία. Είτε τη στέλνουνε από εδώ ή το Ερντογάν. Να σου είχαν πει άραγε και σένα στο σχολείο ότι απέναντι στο γέο είναι οχτρός. Βρωμάει εθνικισμό το προβατοποιείο. Είτε είναι τουρκικός είτε ελληνικός. Μες στα κοιτάπια τους ποτέ τους δεν χωρέσαν. Αυτό το σύστημα που από το λαιμό μας πνίγει. Μας κατηγοριοποίησαν και μας διαιρέσαν. Οι δούλοι πρέπει να είναι πολλοί και αφέντες λίγοι. Άμα σου τύχει να απαντήσεις στον Αλέξη, πες του για μας ότι δεν πέθανε πως ζει. Κι ότι Καρντέσεμς είναι αυτή η σωστή λέξη. Από το Σύνταγμα μέχρι και το Γκεζί. Φάγανε δεν θα ήταν 15. Λέει τον φωνάζανε Μπερκίν. Φάγανε δεν θα ήταν 15. Κι ήταν Καρντάσια από τα μέρη του Ναζίμ. Φάγανε δεν θα ήταν 15. Τον δολοφόνησε εκεί η αστυνομία. Φάγανε δεν θα ήταν 15. Οι αδερφοί του κράτους ήταν πάντα η βία. Κι άμα σου τύχει να απαντήσεις και τον Παύλο, να του μιλήσεις, είναι ένας παλιός μου φίλος. Κι έτσι και έχουνε φασίστες και εκεί πάνω. Να μη φοβάσαι, θα σε προστατέψει εκείνος. Απόψε καίγονται οι όχθες του Βοσπόρου. Ναύτες δακρύζουνε περνώντας τα βαπόρια. Στα αιώνια ζάρια του Θεού και του Εωσφόρου. Πάλι μας παίξανε και φέραν πάλι ντόρτια. Από την Άγκυρα μου ήρθανε τα νέα. Ότι κατέβηκε στο δρόμο το Μετού. Δεν τη φοβίζει η εξουσία την νεολαία. Ούτε τον μπάτσον οπλισμός και του στρατού. Με κάτι λέξεις που έχουμε και δυο κοινές. Σου γράφω απόψε που στα μάτια κοιταζόμαστε. Μήπως και νόσουμε επιτέλους τις φωνές. Μήπως αρχίσουμε και να συνεννοιόμαστε. Μες στο ποτήρι μουράκι και σε ρεφέ. Βαρύ τσιγάρο και οι στάχτες στο τασάκι. Βαριά μας λάβωσαν απόψε αδερφέ. Απόψε σκότωσαν ένα μου καρδασάκι. Φάγανε δεν θα ήταν 15. Λέει τον φωνάζανε Μπερκίν. Φάγανε δεν θα ήταν 15. Ήταν Καρντάσια από τα μέρη του Ναζίμ. Φάγανε δεν θα ήταν 15. Τον δολοφόνησε εκεί η αστυνομία. Φάγανε δεν θα ήταν 15. Οι αδερφοί του κράτους ήταν πάντα οι